Συναγερμό, κυρίες και κύριοι, έχει σημάνει η αύξηση του πληθυσμού των λαγοκέφαλων στις ελληνικές θάλασσες. Επικήρυξη για τους λαγοκέφαλους που έχουν πλέον κατακλείσει και τις ελληνικές θάλασσες. Κληρική Κατερίνα ετοιμάζουν να κάνουν δεήσεις και αγιασμούς για να σταματήσει αυτό το φαινόμενο με το λαγοκέφαλο. Ένας 16χρονος δέχτηκε επίθεση από έναν λαγοκέφαλο που τον δάγκωσε στη φτέρνα. Με δαγκώνει, παιδιά! Τα δόντια του κόβουν σαν τα νάλια. Ο λαγοκέφαλος είναι ο εξωγήινος της θάλασσας. Είναι κανίβαλοι. Καταφέρανε να κάνουν αυτό που βλέπετε σε άτομο του ίδιου είδους. Η τοξίνη του λαγοκέφαλου είναι 1000 φορές ισχυρότερη από το κιάνιο, από το δηλητήριο που σας σκοτώνει. Θα πεθάνουμε όλοι μας. Αν το ψάρι αυτό ψηθεί ή τηγανιστεί, πεθαίνει η τοξίνη αυτή. Προκαλεί μέχρι και θάνατο. Τελειώσατε. Και κάτι για τους γυμνιστές. Τρώνε ό,τι εξέχει, Ελατάκι, ο λαγοκέφαλος είναι. Πάρε και το κουτσοκέφαλο. Πρωτοφανείς εικόνες στη Χερσόνησο με επαγγελματία αλλιέα να μην πιστεύει στα μάτια του, καθώς ψάρεψε 500 κιλά λαγοκέφαλου. You're gonna need a bigger boat. Ξέχασε να πει στην πεθερά του τι ψάρι έπιασε και εκείνη το μαγείρεψε και κατέληξε στο νοσοκομείο μαζί με την κόρη της και το εγγόνι της.